Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά, χρόνια ευλογημένα. Να είστε πάντα καλά. Αυτό πάνω απ' όλα. Εσείς, όλοι οι αγαπημένοι σας και όλος ο κόσμος. Να έχει υγεία, να έχει ειρήνη, να έχει αγάπη. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε, μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Θέλω να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν είναι δυνατόν να σας ταιριάζουν όλα ακριβώς. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει, τα υπόλοιπα τα αφήνετε στην άκρη. Και αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε τη δική του ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Θα σου εξομολογηθεί τα συναισθήματά του της. Ποιο θα είναι το μέλλον αυτής της σχέσης. Για πάμε να επιλέξετε κλειδάκια, να ξεκλειδώσουμε την καρδιά του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει. Λοιπόν, πρώτο κλειδάκι εδώ έχουμε το χρυσό. Δεύτερο έχουμε το λευκό. Και τρίτο έχουμε το μαύρο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, το χρυσό κλειδάκι, χρόνια πολλά, καλά και ευλογημένα. Να έχετε υγεία και ό,τι άλλο επιθυμείτε στη ζωή σας. Πάμε να δούμε, θα σου εξομολογηθεί τα συναισθήματά του της και ποιο θα είναι το μέλλον της σχέσης σας. Για να δούμε τι έχετε βάλει στο μυαλό σας. Μάλιστα. Αυτοί οι εραστές πάνε και έρχονται. Θέλω μια μέρα να δούμε ένα άνοιγμα που δεν θα έχει θέματα ρε παιδιά. Λοιπόν, δηλαδή μια σχέση τρωτή εννοώ, που όλα είναι ωραία και καλά και τέλεια. Τέλεια δεν υπάρχει, αλλά τουλάχιστον αν μη τι άλλο να μπορεί να υπάρχει λίγο μια ωραία πορεία. Λοιπόν, εραστές, δική σας κάρτα βάσης. Οι εραστές δεν αναφέρονται συνήθως σε μία σχέση. Μπορεί να αναφέρονται και σε σχέση, αλλά κυρίως αναφέρονται σε ηθικό δίλημμα. Είναι η σύγκρουση μεταξύ πάθους και συνείδησης. Είναι η στιγμή που κάποιος άνθρωπος δεν έχει άλλη επιλογή από το να επιλέξει έναν από τους δύο δρόμους που μπορεί να βρίσκονται μπροστά του. Και όταν λέμε ηθικό δίλημμα, νομίζω καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Λοιπόν, για πάμε. Θεωρώ λοιπόν, για να αναφερθώ και στην κάρτα βάσης όσον αφορά το για ποιο λόγο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, θεωρώ λοιπόν ότι τουλάχιστον κάποιοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα για κάποιον άνθρωπο ο οποίος μπορεί να είναι σε σχέση ή εν πάση περιπτώσει να έχει μια σημαντική δέσμευση. 3 πεντάκτηνο.
5 πεντάκτηνο. Ακόλουθο σκούπα. Υπότις μπαστούνι. Πώς ανέβηκαν οι ενέργειες. Καταπληκτικό, Μα αλήθεια σας λέω, καταπληκτικό. Δηλαδή, πεντάκτηνα, κούπες, μπαστούνια. Έχουμε μια πολύ ανωδική πορεία. Για να δούμε. Πεντάκτηνα και πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, το πάρα πολύ ωραία πάει στο ότι έχουμε μια πολύ θετική εξέλιξη εδώ σε αυτό το άνοιγμα και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ γιατί όπως το λέω πάντοτε, αν μη τι άλλο στα ανοίγματα που κάνουμε εδώ στο κανάλι, το ζητούμενο, για μένα τουλάχιστον έτσι, είναι να έχουμε ωραία ανοίγματα. Να έχουμε θετικά ανοίγματα, να παίρνετε χαρά. Μπορεί μέσα σας να ξέρετε ότι μπορεί να μην ταιριάζει ακριβώς, έτσι, τα έχουμε πει αυτά. Αλλά από εκεί και πέρα ας έχουμε, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε. Η πρώτη καρτούλα εδώ, το 3 μπαστούνι, δηλώνει βέβαια ότι η άλλη πλευρά τα ξέρει τα προβλήματα. Και ξέρει ότι χρειάζεται πάρα πολύ κόπος, πάρα πολύ προσπάθεια, σκληρή δουλειά από μέρους του ή από μέρους της, προκειμένου να μπορέσετε να είστε μαζί. Και επίσης εδώ έχω ένδειξη σχέσης η οποία είναι μη κοινωνικά ή οτιδήποτε άλλο αποδεκτή. Μετά όμως ήρθε ο έρωτας να μας γεμίσει έτσι, να μας ζεστάνει. Ακόλουθο σκούπα λοιπόν και ξεκάθαρα και να μην είχα ανοίξει δίπλα τον υπότη, ο οποίος εντάξει τώρα πήραμε και φωτιά, θεωρώ ότι σε κάθε περίπτωση θα σας εξομολογηθεί τα συναισθήματά του, και μάλιστα μπορώ να σας πω και πολύ σύντομα. Και το πολύ σύντομα το παίρνω έτσι από τον υπότη μπαστούνι. Γιατί ο υπότης μπαστούνι και γενικά τα μπαστούνια είναι κάρτες ταχύτητας, παιδιά. Όλη αυτή λοιπόν η ιστορία θα σας φέρει μια πολύ ωραία ισορροπία και σε εσάς και στην άλλη πλευρά. Και βέβαια και εδώ που έχουμε το 6 σπαθί, που είναι το καλύτερο σπαθί που έχουμε και αναφέρεται στην αποκατάσταση σχέσεων. Στο ότι η σχέση μπορεί να πέρασε μία έτσι, φουρτούνα, ας πούμε, μεγάλη και τώρα πλέεται σε πιο γαλήνια νερά. Οπότε είναι πάρα πολύ θετική η έκβαση και η σειρά. Τώρα, για να είμαι λίγο περισσότερο ξεκάθαρη, δεν θα αλλάξει κάτι με την έννοια του ότι αν όντως ο άνθρωπος για τον οποίο ενδιαφέρεστε, τουλάχιστον με τις κάρτες μέχρι στιγμής, είναι σε σοβαρή σχέση ή σε γάμο, δεν θα φύγει από εκεί. Αλλά, αν μη τι άλλο, θα επανέλθει κοντά σας. Έτσι. Λοιπόν, για να δούμε. Αν θα υπάρξει και κάποια άλλη περαιτέρω εξέλιξη. Μάλιστα, δεύτερη φορά, παιδιά, ανοίγουμε την ίδια κάρτα. Με διαφορετικές ταρό, αλλά σε κάθε περίπτωση εδώ έχουμε ακόμα περισσότερο ενεργειακά το ότι είναι μία σχέση που για τους οποιουσδήποτε λόγους, έτσι, είναι μία σχέση η οποία την απορρίπτει το κατεστημένο γενικότερα. Είτε είναι θρησκεία, είτε είναι οικογένειες, γιατί δεν έχουμε και αυτό. Υπάρχουν πολλών ειδών σχέσεις απαγορευμένες εντός ή εκτός εισαγωγικών. Μπορεί να είναι ένα πρόσωπο, τέλος πάντων, που να υπάρχει μια μακρινή συγγένεια ανάμεσά σας. Όλα αυτά αποτελούν ταμπού για την κοινωνία μας και δημιουργούν θέματα. Δεύτερη φορά λοιπόν εμφανίστηκε αυτή η κάρτα, οπότε ενισχύει, όπως σας είπα,
την ερμηνεία. Μάλιστα. Δυστυχώς, παρόλο που άνοιξα πάρα πολλές κάρτες, όπως είδατε, δεν είχα σκοπό να ανοίξω τόσες πολλές, γιατί έψαχνα μήπως είχαμε μία περαιτέρω θετική εξέλιξη. Δυστυχώς αυτό δεν το κατάφερα σήμερα, άλλες φορές το καταφέρνω. Σήμερα δεν θέλανε οι κάρτες, ίσως δεν θέλανε να σας δώσουν και ψεύτικες ελπίδες και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βλέπω λοιπόν ότι δεν είναι καλά αυτός ο άνθρωπος μακριά σας, έτσι να ξέρετε, σίγουρα δεν είναι καλά μακριά σας, σίγουρα εσείς είστε που θέλει να είναι μαζί σας. Από εκεί και πέρα όμως, για τους όποιους λόγους δεν μπορείτε να είστε μαζί, μένει εκεί, δηλαδή έχω 3 τεσσάρια, παιδιά. 3 τεσσάρια στο άνοιγμά σας. Τα τεσσάρια, να ξέρετε, είναι σταθερά και αμετακίνητα. Δηλαδή, μπορεί να βιώνουν μία κατάσταση πάρα πολύ αρνητική και να μην πάρουν απόφαση να κάνουν κάτι να το αλλάξουν αυτό. Οπότε, με 3 τεσσάρια δεν το συζητώ. Θεωρώ πολύ πιθανό και μετά από αυτή σας την επικοινωνία και την πρόσκαιρη προφανώς αποκατάσταση της σχέσης, μπορεί να εξαφανιστεί, να κόψει δηλαδή κάθε επικοινωνία και κάθε επαφή, γιατί όπως σας είπα βασανίζεται πάρα πολύ. Και ίσως θέλει να προστατέψει τον εαυτό του και μπορεί να θέλει να προστατέψει και εσάς. Λοιπόν, τι να κάνουμε παιδιά, δυστυχώς και αυτά συμβαίνουν στη ζωή. Να είμαστε πάρα πολύ ερωτευμένοι, να αγαπάμε έναν άνθρωπο που δεν μπορούμε να είμαστε μαζί του. Να δούμε λίγο ζώδια. Έχουμε το ζώδιο του τοξότη και έχουμε και το ζώδιο των διδύμων, από καθαρά ζώδια. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, λυπάμαι γιατί κατά το ίμιση δεν έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Κατά το πρώτο σκέλος όμως, για το πρώτο σκέλος του θέματός μας, ναι, θα σας τα εξομολογηθεί τα συναισθήματά του της, έτσι. Οπότε, οκ, τι να κάνουμε. Ο καθένας από εσάς που παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, ξέρετε αν και κατά πόσο η κατάσταση είναι έτσι όπως σας την περιέγραψα. Άρα πιστεύω ότι επί της ουσίας μπορεί να το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ήδη μέσα σας αυτό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, χρόνια πολλά και καλά, με υγεία και ευλογίες στη ζωή σας. Πάμε να δούμε αν θα σου εξομολογηθεί τα συναισθήματά του, της, και ποιο θα είναι το μέλλον της σχέσης σας. Πέντε πεντάκτηνο, τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα, πω. Τρίτη φορά ανοίγω αυτή την κάρτα. Όχι στο δικό σας άνοιγμα, οκ, αλλά εντάξει, μου κάνει εντύπωση. Λοιπόν, και είναι η δική σας κάρτα, είναι κάρτα βάσης που μας δηλώνει τα εξής, ότι είναι πολύ πιθανό ο άνθρωπος για τον οποίο ενδιαφέρεστε τέλος πάντων να μάθετε αν θα σας εξομολογηθεί τα συναισθήματά του. Είναι πολύ πιθανό λοιπόν αυτός ο άνθρωπος η σχέση σας να είναι μία απαγορευμένη εντός ή εκτός εισαγωγικών σχέση. Οποιουδήποτε είδους σχέση η οποία απορρίπτεται από την κοινωνία ή από το κατεστημένο. Από την άλλη βέβαια μπορεί να νιώθετε ότι σας έχει απορρίψει αυτός ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Θα τα δούμε όλα στην εξέλιξή τους. 9 μπαστούνι. Ακόλουθο σπαθί.
Βασιλιάς κούπα. Τουλάχιστον αν μη τι άλλο το συναίσθημα είναι πολύ ψηλά. Οκ. 4 πεντάκτηνα. 2 κούπα. Όπα. Τι γίνεται εδώ, παιδιά. Και 6 σπαθί. Μάλιστα. Λοιπόν, θα σας πω κάτι τώρα, το οποίο το θεωρώ πάρα πολύ εντυπωσιακό. Όχι ακριβώς, αλλά έχετε παρόμοιες κάρτες και εξέλιξη με το πρώτο άνοιγμα, που όπως βλέπετε χρησιμοποιώ άλλες κάρτες για το κάθε άνοιγμα, διαφορετικές, και η τελευταία από τις 6 κάρτες που άνοιξα στο πρώτο άνοιγμα ήταν αυτή εδώ, το 6 σπαθί. Λοιπόν, για πάμε όμως τώρα να τα πάρουμε με τη σειρά. Πέραν των στατιστικών παρατηρήσεων που κάνω εγώ, αυτά είναι, εντάξει, είναι χρήσιμα για μένα. Λοιπόν, 9 μπαστούνια. Να ξέρετε ότι ο άνθρωπος αυτός έχει πολύ βαθιές πληγές. Χωρίς να σημαίνει ότι αυτές οι πληγές έχουν δημιουργηθεί από εσάς. Σε καμία περίπτωση. Δεν ξέρω καν αν είχατε μία σχέση έτσι που ήταν ολοκληρωμένη, μία κανονική σχέση και για κάποιο λόγο μετά χωρίσατε. Αλλά συνήθως δεν είναι αυτή η κάρτα η οποία εμφανίζεται για να μας δείξει ότι κάποιος έχει πληγωθεί μέσα από μία σχέση. Εδώ είναι η κάρτα η οποία δείχνει έναν άνθρωπο που έχει κάνει μια πορεία στη ζωή του, που έχει πολλές πληγές, και βεβαίως αυτές τις πληγές, όσο δεν τις θεραπεύουμε, τις βγάζουμε στις σχέσεις μας. Και αυτό είναι πολύ αρνητικό, γιατί, εντάξει, δεν μας φταίει και τίποτα κι άλλος άνθρωπος, έτσι. Ακολουθεί ένας εδώ ακόλουθο σπαθί. Ο ακόλουθος σπαθί δεν είναι θετική κάρτα για τα αισθηματικά, δείχνει ξαφνικούς και έντονους καυγάδες. Βέβαια, αν είστε χωρισμένοι, τι καυγάδες να κάνετε, πολύ σωστό. Οπότε εδώ είναι πολύ πιθανόν να σας παρακολουθεί. Και ακολουθεί ένας βασιλιάς κούπα και ένα 2 κούπα, παιδιά. Εδώ λοιπόν με τις δύο αυτές κάρτες, οι οποίες ξέρετε πάντοτε έχει πολύ μεγάλη σημασία ποιες κάρτες δηλώνουν κάτι. Εδώ λοιπόν οι 2 κάρτες που δηλώνουν το συναίσθημα είναι και οι 2 πάρα πολύ θετικές. Δείχνουν ότι το συναίσθημα είναι πολύ ψηλά, δείχνουν ότι ο άνθρωπος αυτός πιστεύει ότι είστε το απόλυτο τέρι του ή τέρι της, και αυτά σίγουρα είναι πολύ σημαντικά στοιχεία και γι' αυτό σας τα αναφέρω. Έχουμε εδώ το ζώδιο του Σκορπιού. Από την άλλη, βέβαια, μέσα σε όλη αυτή την αγάπη και μάλιστα την ώριμη αγάπη, δεν είναι εδώ, δεν έχουμε επιπολαιότητες, δεν έχουμε ούτε υπότι ούτε ακόλουθο. Έχουμε βασιλιά και έχουμε και 2 κούπα. 2 κάρτες οι οποίες έχουν πολύ υψηλό συναίσθημα, ώριμο, δεν έχει καμία κυκλοθυμικότητα και είναι πολύ συνειδητό. Σε αγαπώ όπως είσαι, γι' αυτό που είσαι, γι' αυτό και είναι και οι 2 από τις θεραπευτικές κάρτες που έχουμε στις κούπες, γιατί η πραγματική αγάπη είναι αγάπη και αποδοχή, έτσι, και τις έχουμε εδώ, και τις 2. Όμως, δεν ξέρω σε ποια κατάσταση είναι κολλημένος αυτός ο άνθρωπος και δυσκολεύεται να φύγει, και το βλέπω πολύ χλωμό να φύγει έτσι κι αλλιώς με το 4 πεντάκτηνο που έχω εδώ. Το ότι θα επικοινωνήσει μαζί σας και θα σας εκφράσει τα συναισθήματά του, τουλάχιστον στο άνοιγμα, αυτό βγήκε στο 100%, έτσι. Ότι και θα επικοινωνήσει και τα συναισθήματά του θα σας φανερώσει, και με έναν τρόπο θα έρθει μια ισορροπία στις ζωές και των δυο σας. Θα νιώσετε μια ανακούφιση, θα νιώσετε αρμονία.
γιατί εδώ είναι μια εξαιρετική κάρτα που δηλώνει όλα αυτά. Και αυτά είναι και... η αρμονία και η ισορροπία είναι και αυτά που φέρει αυτή η κάρτα ως ενέργειες. Λοιπόν, στο πρώτο σκέλος του θέματός μας έχουμε απαντήσει πολύ ξεκάθαρα. Και πάμε να δούμε το δεύτερο σκέλος. Στο δεύτερο σκέλος λοιπόν υπάρχει ένας πολύ μεγάλος προβληματισμός, 2 σπαθί. Επίσης είναι πολύ πιθανό να μας δηλώνει η κάρτα αυτή εδώ ότι ξέρει ότι πρέπει να πάρει μία απόφαση. Αλλά από ανασφάλεια, από δεν ξέρω ποιον λόγο, δυσκολεύεται να την πάρει. Άρμα, είστε σε μεγάλη χιλιομετρική απόσταση. Νερό, παιδιά, έχουμε πολύ νερό, έτσι. Άρμα, καρκίνος. Εδώ θέλω διευκρίνηση, δεν είναι δυνατόν να περάσουμε από τη μία κατάσταση στην άλλη έτσι. Μακάρι δηλαδή να επαληθευτεί αυτή η κάρτα, γιατί είδαμε τόσο πολύ έντονο το στοιχείο της αγάπης, οπότε θα είναι αυτό εδώ το 4 μπαστούνι μια πάρα πολύ ωραία κατάληξη, αλλά επειδή έχουν προηγηθεί αυτές οι 2 κάρτες και εδώ έχουμε μεγάλη αρκάνα, γι' αυτό το λόγο θέλω περαιτέρω επιβεβαίωση. Και την πήρα, παιδιά, την επιβεβαίωση και μαζί μου θα την πάρετε κι εσείς την επιβεβαίωση και τα χαρμόσυνα νέα. Πάρα πολύ ωραίες εξελίξεις. Φαίνεται λοιπόν ότι εδώ μπαίνει μπροστά ο πολεμιστής και διεκδικώ αυτό που θέλω, αυτό που πιστεύω ότι θα με κάνει ευτυχισμένο ή ευτυχισμένη. Και παιδιά, έρχεται κοντά σας αυτός ο άνδρας, δηλαδή εδώ έχουμε μία πίστευτα θετική εξέλιξη. Το 4 μπαστούνι είναι μία κάρτα θεμελίωσης, η οποία συνδέεται και με το γάμο. Και αν όχι γάμο, μπορεί να δηλώνει, έτσι επειδή συνδέεται και με το σπίτι κυριολεκτικά, μπορεί να δηλώνει συγκατοίκηση. Οτιδήποτε. Και εδώ έχουμε τον ήλιο. Δεν θα μπορούσαμε να έχουμε πιο θετική απάντηση. Είναι συγκλονιστικά θετική η απάντησή σας. Πραγματικά όμως και πάρα πολύ θετικό. Δηλαδή φαίνεται ότι θα έχετε μια πάρα πολύ όμορφη εξέλιξη μεταξύ σας. Ότι αυτή η σχέση θα γίνει η σχέση της ζωής σας προφανώς. Πραγματικά δηλαδή ο ήλιος ήρθε και τα ζέστανε όλα, παιδιά. Τέλεια. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, χρόνια πολλά σε όλους, υγεία και ευλογίες. Όλες οι ευλογίες να έρθουν στα σπιτικά σας. Πάμε τώρα να δούμε, θα σου εξομολογηθεί τα συναισθήματά του, της και ποιο θα είναι το μέλλον της σχέσης σας. Αυτοκράτορας. Wow. Εντάξει, είναι μια κάρτα που είναι πάρα πολύ δυνατή. Αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του Κρυού. Πολύ το θέλω να είστε εσείς εδώ, να ξέρετε, γιατί όπως σας είπα είναι μια κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης. Είναι το αρχέτυπο του πατέρα, είναι η επιρροή που κάποιος, η μεγάλη επιρροή
που κάποιος μπορεί να έχει στη ζωή μας. Και βέβαια όλο αυτό έχει να κάνει, δηλαδή μπορεί να είναι σε πολλά επίπεδα, μπορεί να αναφέρεται, αν δεν είστε εσείς εδώ, κυριολεκτικά στον πατέρα σας ή σε κάποιο προϊστάμενο ή σε κάποιον άνθρωπο που έχει αναφορικά με σχέση, έτσι. Μπορεί να είναι ένστολος, σε κάθε περίπτωση είναι ένας άνθρωπος ο οποίος βάζει τη λογική μπροστά. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε αυτό, αν το έχετε βιώσει αυτό, πάντως αυτό είναι δεδομένο για τον αυτοκράτορα, ότι βάζει μπροστά τη λογική, ότι βάζει στόχους και θέλει να τους πετυχαίνει και είναι πάρα πολύ πειθαρχημένος, είναι στρατιώτης. Έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, διεκδικεί πάντοτε αυτά που θέλει. Έχει στη ζωή του απόλυτη τάξη και φυσικά πάντοτε έχει και όραμα, έτσι, αλίμονο. Λοιπόν, αυτή η κάρτα βάσης, πάμε να δούμε. Δική σας δηλαδή καρτούλα. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε ζόρικες καρτούλες, παιδιά, εδώ. Πολύ ζόρικες από την άλλη πλευρά. Τόσο που νομίζω ότι εσείς είστε ο αυτοκράτορας. Ή μπορεί να βλέπετε τον άλλον άνθρωπο εσείς σαν αυτοκράτορα. Δεν έχει σημασία αν είστε άντρες ή γυναίκες. Δεν είναι όμως, παιδιά, να ξέρετε. Τέλος πάντων, δηλαδή, το λέω με ποια έννοια? Με την έννοια της δύναμης. Δεν τη βλέπω εδώ, παρόλο που έχω έναν βασιλιά σπαθί. Και ο βασιλιάς σπαθί έχει πάρα πολλές ομοιότητες με τον αυτοκράτορα. Απλώς εδώ είναι πιο κάτω. Άλλο βασιλιάς και άλλο αυτοκράτορας. Έτσι, γιατί είμαστε στη μικρή αρκάνα και ο αυτοκράτορας είναι μεγάλη αρκάνα. Και εδώ είναι στρατιώτης και εδώ είναι πειθαρχημένος και εδώ έχει στόχους κλπ. Λογική μπροστά και όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά, εδώ επειδή έχω διάφορες περίεργες κάρτες, γι' αυτό το είπα, ότι δεν τον βλέπω ή δεν την βλέπω έτσι όπως τους φαντάζεστε, και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τέλος πάντων, πάμε λοιπόν να τα αναλύσω. Έχουμε έναν ακόλουθο σπαθί. Ο ακόλουθος σπαθί αναφέρεται πάρα πολλές φορές είτε σε ξαφνικούς και έντονους καυγάδες, μπορεί να αναφέρεται και σε διαδικτυακή σχέση επίσης, και στο ότι μπορεί να σας παρακολουθεί ο άνθρωπος αυτός. Βαρύ φορτίο έχει στις πλάτες του, πολύ βαρύ φορτίο. Είναι ο άνθρωπος, εδώ έχουμε έναν υπότι πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχία με το ζώδιο του Παρθένου. Ο υπότης πεντάκτηνο λοιπόν είναι, δεν φεύγει, παιδιά, από το δρόμο του εύκολα. Καθόλου εύκολα, μπορεί και να μην φεύγει. Δηλαδή, αν έχει μία στρωμένη ζωή, γιατί αυτό είναι πάντοτε το επιθυμητό για τα σπαθιά, για τα πεντάκτηνα, δεν τους αρέσουν οι εκπλήξεις, δεν τους αρέσει να λοξοδρομούν, δεν τους αρέσει το αναπάντεχο, η επιπολαιότητα, τίποτα από αυτά. Θέλουν έτσι να βαδίζουν το μονοπάτι που ξέρουν. Οπότε εδώ πολλές φορές, γι' αυτό το λόγο, η κάρτα μπορεί να δείχνει και καμία πρόοδο, να ξέρετε. Αν λοιπόν είναι ένας άνθρωπος που έχει μια ζωή στρωμένη, δεν λέω αν περνάει καλά ή όχι, αλλά είναι μια στρωμένη διαδρομή, δεν φεύγει, παιδιά. Δεν φεύγει με αυτή την κάρτα εδώ. Θα κάθεται, θα βασανίζεται, δεν θα κοιμάται τα βράδια, 9 σπαθιά. Σκέψεις αρνητικές, δύσκολες, αλλά όχι πράξεις, όχι δράση. Θέλει να σκέφτεται ή τέλος πάντων προσπαθεί να πάρει μάλλον ξέρει, γνωρίζει ότι πρέπει να πάρει μια πολύ δύσκολη απόφαση. Αλλά δεν μπορεί να την πάρει. Γι' αυτό σας είπα, εγώ εδώ δεν βλέπω αυτοκράτορα.
Και το 6 πεντάκτηνο, να ξέρετε, είναι μια κάρτα που μιλά για μη ισορροπημένες σχέσεις. Και έτσι κι αλλιώς, εδώ έχουμε μία δύσκολη κατάσταση που τουλάχιστον, ρε παιδιά, δεν υπάρχει συναίσθημα όμως. Οκ, δύσκολες περιπτώσεις είναι όλες. Ό,τι κάνουμε. Δεν θυμάμαι κιόλας αν κάποια φορά έτσι έχει βγει μία σχέση η οποία να είναι όλα τέλεια και αγγελικά πλασμένα, και σε αυτή την περίπτωση κιόλας δεν θα είχατε και κανέναν λόγο να είστε εδώ να παρακολουθείτε το βίντεο. Άρα αναφερόμαστε πάντοτε σε κάποιες ιδιαίτερες δύσκολες σχέσεις. Μα εδώ δεν έχουμε όμως συναίσθημα, δηλαδή στα δύο πρώτα ανοίγματα είχα συναίσθημα. Εδώ δεν έχω συναίσθημα. Έχω έναν άνθρωπο σε μια κατάσταση περίεργη, δύσκολη, φορτισμένη και φορτωμένη, υπερφορτωμένη, αλλά δεν έχω συναίσθημα. Για να δούμε. Άρα μέχρι στιγμής η απάντηση στο δικό σας άνοιγμα είναι ότι δεν θα σας εξομολογηθεί τα συναισθήματά του ή της. Πάμε να δούμε όμως. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Δεν πρόλαβα να το πω όμως, δεν πρόλαβα. Ήθελα να πω, αν και έχουμε συνηθίσει και τις ανατροπές. Οκ, εντάξει. Για να δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, υπάρχει μια γυναίκα, παιδιά, ανάμεσά σας, η οποία παίζει πολύ σημαντικό αρνητικό ρόλο. Μπορεί να είναι η μαμά του. Δεν ξέρω ποια είναι, δεν είναι κατά ανάγκη ερωτικό, μπορεί να είναι και ερωτικό. Πάντως υπάρχει θέμα. Επίσης να ξέρετε ότι σας έχει πει πολλά ψέματα ο άνθρωπος αυτός. Παρόλα αυτά, έσκασε μύτη αυτή η καρτούλα και δεν μπορώ να μην τη δείχνω ξανά και ξανά. Γιατί φαίνεται με άκουσαν οι κάρτες, δεν ήθελα σήμερα τώρα τέτοια μέρα να σας αφήσω με εσάς χωρίς αγάπη. Όχι ρε παιδιά, ναι, για όλους αγάπη. Λοιπόν, άρα εδώ η κάρτα μας λέει ότι ναι, θα βρει τον τρόπο και θα σας εξομολογηθεί τα συναισθήματά του ή της, και πάμε να δούμε αν θα υπάρξει και κάποια περαιτέρω εξέλιξη πέρα από αυτό. Μάλιστα. Παιδιά, η ανατροπή της ανατροπής, ανατροπή. Λοιπόν, έχουμε εδώ έναν βασιλιά πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Με το βασιλιά σπαθί έχουμε το ζώδιο του Υδροχόου, δεν θυμάμαι αν το είπα. Για τον υπότι πεντάκτηνο το θυμάμαι ότι είπα Παρθένος. Παρθένος, Ταύρος, Υδροχόος. Αυτά τα τρία ζώδια έχουμε. Όχι ότι έχει καμία ιδιαίτερη σημασία, απλά τα αναφέρω. Γιατί σε κάποιους μπορεί να ταιριάζουν. Λοιπόν, παιδιά, ναι. Εδώ η κάρτα, όταν έχουμε το βασιλιά πεντάκτηνο, ο οποίος είναι ο πιο σταθερός και ο πιο πεισματάρης από όλους τους βασιλιάδες, για μένα το μήνυμα είναι ότι κάτι θα γίνει πάλι μεταξύ σας. Έτσι. Άρα και εσείς κάτι έχετε να περιμένετε. Και όσες και όσοι το επιθυμείτε, με το καλό να έρθει. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά και του χρόνου να είμαστε όλοι καλά και να ξανανταμώσουμε έστω και από εδώ. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά, σας φιλώ γλυκά.